Ονειρεύομαι ένα κόσμο χωρίς φτώχεια και με πείνα. Στα παιδάκια εκεί έξω που μονάχα τους γυρνούν, αναζητούν να βρουν ένα δρόμο, μια ελπίδα για τη σωτηρία της ψυχής τους λίγο πριν καθούν. Οι βάναυς εκμετάλλευτες που ίσως δεν θα δούμε εκεί έξω που γυρίζουνε, ίσως είναι πολλοί. Με μίσος στην καρδιά τους επάνω ασελγούνε και σκοτώνουνε με μία την αθώα αυτή ψυχή. Με τα μάτια τους τον θάνατο μονάχα σχηματίζουν και τα δάκρυα που πέφτουν σαν σταγόνες της βροχής. Στα όνειρα που κάνουνε άλλοι στοιχηματίζουν, μα όμως τα κανάλια φίλε αυτό δεν θα το δεις. Όλα μαζεμένα για να πιούν λίγο νερό, μέσα από τις λάφρες ίσως να βρουνε την τροφή τους. Από τη γέννησή τους δεν είχαν τυχερό και το βράδυ που θα κοιμηθούν θα αφήσουν τη ζωή τους. Πώς λοιπόν να δεις και στα μάτια να κοιτάξεις την άμυρη ζωή τους, ποτέ δεν θα σκεφτείς. Έλα λίγο δίπλα τους και εσύ εκεί να κάτσεις και πες μου όλα τα βράδια ήσυχος αν κοιμηθείς. Αναζητούν να βρουν φαρμακευτικές ουσίες, τον πόνο τους να γιάνουν όμως τώρα δεν μπορούν και σβήνουνε απλά οι δικές τους οι θυσίες και ένα αύριο καλύτερο ποτέ τους δεν θα δουν. Κάθε μέρα που περνάει σε αυτήν εδώ τη γη πεθαίνουνε αμάχητες αθώες πια ψυχές και το γέλιο τους θα πάψει πλέον να ηχεί και αυτομάτως θα ανοίξουνε χιλιάδες πια πληγές και το θάνατο τα βλέπουνε, πάβουνε να κλαίνε, τον κοιτάζουν μες στα μάτια και δυνατά γελάν. Κι όλα μεταξύ τους θα αρχίσουνε να λένε πως θα πάψουνε κι αυτά πλέον τώρα να πονάν. Με τα μάτια τους θλιμμένα και παιχνίδια κάτι ξύλα στο χώμα σχηματίζουνε ανθρώπινες μορφές. Αυτή είναι η ανθρώπινη μονάδικη ξεφύλα και κάποιοι από αυτούς θα κοιμούνται με ενοχές. Το δικό τους Γολγοθά κάθε μέρα το περνάν και η ζωή τους τώρα δεν είναι πλέον ίδια. Αυτά δεν έχουν τώρα ένα πιάτο για να φαν, οι άλλοι δυστυχώς τα πετάνε στα σκουπίδια. Αυτή είναι η αλήθεια που κάποιοι όμως δεν βλέπουνε και πάντα στη ζωή τους αυτοί θα διαφορούν και τα μάτια τους ποτέ αυτοί δεν θα ανοίξουνε και κάθε μέρα που περνά έχουν κάτι να σου πούν. Δεν έχουν πλέον όνειρα, σταλιά λοιπόν ελπίδα, ένα χέρι βοηθείας από εκεί για να πιαστούν και ο χρόνος τώρα κόβει μονάχα σαν λεπίδα την κάθε σωτηρία που έχουνε για να σωθούν. Έχεις κάτσει να σκεφτείς κι ίσως μόνος σου να πράξεις πως αυτά δεν έχουν πλέον λόγο για ζωή κι αν θα άλλαζες για λίγο τις δικές τους καταστάσεις θα έμπαινες στη θέση τους μονάχα λίγο εσύ.